Γεια σας. Είμαι ο Χρήστος Γροστόσκιος, Dr. He, δηλαδή στο προηγούμενο κανάλι που με το διέγραψαν και αυτό μαζί με το Face GQ, όσοι θυμάστε δηλαδή. Μετά από πολλούς μήνες επιστρέψαμε στο YouTube, ναι, με παραπάνω χρονολογία. Αυτή τη φορά είμαστε 18 γαμό το YouTube, έτσι μου ξανακλείσει το κανάλι επειδή δεν είμαι 18. Please, μην το κάνεις. 18 είμαι πλέον. Δηλαδή, τι άλλο να κάνω, να σπάθια να τα καταπίνω, έτσι. Καλά, ίσως είμαι λίγο παραπάνω. Λίγο πιο κάτω, δηλαδή κάπου 17-16 ας πούμε. 16 στάνταρ. Αλλά πλέον είμαι μεγάλος, please. Λοιπόν, στο σημερινό επεισόδιο έχουμε μαζί μας τον Οδυσσέα. Γεια. Όσοι το θυμάστε, ναι. Και θα κάνουμε το Doomsday Heist στο GTA. Καλά ακούσατε, θα μας πάει 3 και 5. Ελπίζω να μην χρειαστεί να σπάσω αυτό εδώ τον υπολογιστή μου. Έχουμε φέρει. Το πλήρωσα 300 ευρώ, δεν θέλω να το σπάσω, οπότε ελπίζω Λοιπόν, να πάει φέραμε καλά. λάπτοπ, έχουμε το PC εδώ πέρα ωραία στημένα. Και πέφτει το intro και πάμε στο game. Το πιο άχρηστο ποτήρι να πιεις Coca-Cola. Δεν ξέρω γιατί το πήρα, απλά πήρα ένα τυχαίο από το ντουλάπ. Όπως είπα, πάμε στο intro! Και μπήκαμε, είμαστε στο game, ναι, είμαστε στο facility. Ο Οδυσσέας θα κάτσει τώρα στο PC, κάτσε για να ξεκινήσουμε. Λοιπόν... Μπορεί να μην φαίνομαι, αλλά το PC μου είναι πάνω σε μια καρέκλα για να Δεν μην καεί. χρειάζεται να πολυφαίνεσαι μπρόσκι μου, μην αγχώνεσαι. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε μπρόσκι. Πάμε να κάνουμε, παιδιά, το Doomsday Heist, το οποίο, by the way, δεν το έχουμε ολοκληρώσει. Ναι, παιδιά, όπως βλέπετε εδώ, έχουμε το logo των Unboxholics. Παιδιά, είμαι fan Unboxholics, αγαπώ Unboxholics. Συνεχίζουμε το βίντεο. Λοιπόν, πάμε από εδώ. Unboxholics παντού, μαλάκι. Το έχω γεμίσει όλο το facility! Έλα τώρα να γίνουμε CEO, να ξεκινάμε σιγά σιγά. Έλα, πάμε σιγά σιγά. Τελείωσα μετά Πόσο από εδώ, 5 μαλάκα. Λοιπόν, μπαίνω εγώ πάντα πρώτος. Έτσι και μπεις πρώτος θα φας μπουνιά. Τέλεια, φύγαμε. Είσαι έτοιμος? Είσαι έτοιμος? Είπα είσαι έτοιμος? Οκ, ξεκινάμε. Θα πνιγείς ρε μπρόπα. Φίλε. Δείτε από τι ποτήρι πίνω Coca-Cola. Εγώ φταίω γι' αυτό. Τι να κάνουμε, δεν Δεν μπορείς είχα να ιδέα τίποτα, δεν είχα ιδέα τι ποτήρι είναι αυτό. Απλά το βρήκα στο ράφι και το πήρα και Πήγε και μου έφερε το ποτήρι για τα ποτά. Το ποτήρι για το τέτοιο. Να ξέρετε, εγώ μια φορά δεν με νοιάζει από τι ποτήρι πίνω. Δηλαδή για πράγμα μια φορά πια νερό από τόσο ποτήρι που πίνεις για ούζο. Για σφινάκι, είπε νερό από σφινάκι ο Μπλάτ. Δεν ξέρω για ποιο Μπρο. λόγο. Απλά δεν με ενδιαφέρει, απλά θέλω να πιω. Να παίξω. Α, ναι, ξέχασα να σου πω, χαμήλωσε λίγο το PC σου γιατί θα έχουμε delay, bro. Θα ακούγεται και σε μένα, θα ακούγεται και σε σένα, First, you're going to Grapeseed. θα μας λένε βλάκες μετά. Then, we're going to take them down for good. There's a secret entrance to Avon's Missile Launch Center off the tunnel under Φύγαμε! Chiliad. Όχι ρε πατσαγλωτσές στο αυτοκίνητο Choice μου. here. You want to use the Mirage SUV or the Kajabi? Ο μπρο του βάρισε μία με το απένατομάιζερ. It only seems right. Let's get this done before he starts launching warheads, yeah? Έχω εδώ το grenade. Seems like a Κανόνισα να τη lifetime φάω ago εγώ για να we were σκάσει δίπλα μου, έτσι. explorers minding Μπες, our να own φύγουμε. business. Μπες. And then we got paid by a tech idiot to get a load of data which pointed to a rogue Russian attack on the IAA, which led to us working for the IAA and that tech idiot Εγώ πιστεύω stopping ότι some αυτό kind το of βίντεο θα πάει Russian πάρα invasion. πολύ καλά. Only it turned out the Russians were the good guys and the tech idiot and his Δεν θα το idiot ξανακάνουμε, were going to γιατί πλέον destroy έχουμε human μεγαλώσει. beings. So we're working for the Άκρες. government again, stopping the AI apocalypse, cleaning up the mess we made, really. Πήγαμε εδώ. I mean, I'm not gonna become a civil servant or anything, but only in the public sector do you get paid twice as much Απλά for το ξαναλέω, άμα χάσουμε πολλές φορές, θα το πω, άμα δω ότι χάνουμε πολλές φορές μες στο βίντεο, θα το κόψω στο μοντάζ που παίζει να το έχω κόψει ήδη και εσείς μετά από λίγο να δείτε το βίντεο που νικάμε, ξέρω εγώ. Μια ρετιά. Control orange. Παίζω και εγώ. Δηλαδή δεν μου τα πάω και πολύ καλά με τα παιχνίδια. Κάτι άλλο θέλω να κάνω και μια ανακοίνωση μιας που γυρνάμε και βιντεάκι τώρα. Θα ανεβάσω και
ένα τρέιλερ σήμερα μαζί με αυτό το βίντεο του GTA που θα είναι για ένα παιχνίδι που θα παίξουμε αύριο. Δεν λέω τίποτα, θα δείτε το τρέιλερ που θα ανεβάσω στο YouTube και από μόλις σας θα καταλάβετε τι παιχνίδι παίζω επειδή θα παίξω το τρέιλερ. Προς το παρόν δεν κάνω spoil τίποτα, σας αφήνω να το ψάξετε να το δείτε στο σπίτι. Συνεχίζουμε με το GTA. Για ένα χάρτο στο δικό σας λόγο που παίξε μαραθώνιο αυτοκινήτων. Ναι, μπορεί να παίξει μαραθώνιο για άχρηστους οδηγούς και να κερδίσει. Μπρο, μην ξαναπείς άχρηστο οδηγό. Δεν σε είπα, μαραθώνιο για. Άχρηστος οδηγός. Πάλι, είπες άχρηστους, δηλαδή τι εννοείς ότι είμαι άχρηστος. Όχι, είναι καλό σχόλια οι άχρηστοι. Λοιπόν, παιδιά, τώρα είναι το μεγάλο δίλημμα. Θα πάρουμε το καντζάλι ή αυτή τώρα. Παιδιά, όλοι ξέρετε ποιο θα πάρουμε. Το καντζάλι εννοείται. Ναι, το καντζάλι καταστρέφει ζωές και ζωές αστυνομικών και το άλλο το αμαξάκι δεν κάνει. Εγώ μπαίνω. Μπες, Πού, μπες, όπου θες, όπου γουστάρεις, απλά μπες ρε μπρο. στο μίνι. Έχω το railgun bro. Ο μπρο βαράει χωρίς κανένα λόγο. Έχω το railgun. Choose your ride and let's get this underway. Τα μάξι μου είναι αυτό ρε. Now get to that Θα μου tunnel. χαλάσει το logo των Unboxholics που έχω πάνω. Δεν λέμε παρούσα ή δεν τα πράγματα. Λοιπόν, τώρα όμως φίλε μου ξεκινάει το heist και εμείς ακόμα δεν έχουμε φτάσει καν στο tunnel. Αου, αου. Θα σου πω ότι κάθομαι σε κάτω. Να σημειωθεί ότι είναι η πρώτη φορά που κάνουμε το Doomsday Heist με τον Οδυσσέα, που σημαίνει ότι θα υπάρχουν πολλές βρίσκες σε περίπτωση θυμού. The launch facility is open now, and you've only got a small window. Και θα σου σπάσει τα νεύρα με κάθε τρόπο. Να σε πω κάτι, εγώ πιστεύω ότι το GTA είναι παιχνιδάρα ρε μπρο, αλλά το μόνο που με χαλάει, In before they seal it for good. αυτό που με χαλάει με το GTA είναι τα bots. Σε πετυχαίνουν πάντα headshot, ποτέ δεν αστοχούνε. Π.χ. τώρα εδώ πέρα ξέρω περίπου τι γίνεται στην αρχή, αλλά Αυτός παίζει από ολόκληρο PC που κάνει πόσα ευρώ και εγώ παίζω από μια μούφα. Το οποίο η οποία είναι αυτό λόγο έκανε 3 Main φορές launch πιο facility is at the end of that λεφτά tunnel. Go, go, that's where you want to be. 50 years old and these tunnels μόνο στα still παιδιά look τώρα που like θα they're πάρει και ο Οδυσσέας ο φίλος μας PC, θα μπορούμε να παίζουμε, σε πάτησα, θα μπορούμε να παίζουμε με καλύτερη ποιότητα GTA. Γιατί παιδιά τώρα που παίζουμε GTA, ο Οδυσσέας παίζει με τέρμα χάλια ποιότητα. Απλά εσείς δεν μπορείτε να το δείτε τώρα, εγώ μπορώ να ξέρω τη γραφικά γιατί έχω παίξει με το laptop μια φορά. Και πρώτα τα γραφικά είναι λες και παίζει με δύο πατάτες όλοι τώρα. Ο Οδυσσέας δεν παρεξηγείται. Μπρο, Για ποιο λόγο να το κάνουμε, πιο μέσα. Boom! Επιτέλους το βάλα μέσα έτσι όπως πρέπει. Θα φάγαμε όλα τα ρομποτάκια. Το ρομπότ θα σε πιέσω. Το βάλα πιο μέσα αυτή τη φορά. You've got sticky bombs in your packs. We can't leave any trace of them. Όχι, σκότωσα έναν κοσλό. Σκοτώνω άτομα ρε. Δεν ξέρω. Λοιπόν, μπορούμε να βγούμε νομίζω τώρα. επίσημα βγαίνουμε αύριο. Λοιπόν, και ή παίρνω minigun, ή παίρνω τέτοιο. Guys, συγγνώμη που θα καθυστερήσω, αλλά θέλω σφαίρες για τη Λουκέτα. Παίρνω λίγο sniper να πάω να κάνω μαλακία. RPG, πουλάμε με κανένα χιλιάρικα. You shoot and My run, god, folks. I've seen it nigga. done a million times. Δεν είμαστε ρατσιστές όπως είπα. What the f... Bro! Jumpscare man! Από τώρα με ροζ μίνικα μαλάκα. Ό,τι πιο ρεζίλι έχω δει στη ζωή μου. Τι έκανα τώρα. Μαλάκα, παίρνε εσύ λίγο γιατί εγώ είμαι low. Θα με φάτεις. By daylight, βρε, by daylight έχω να παίξω ένα χρόνο, sorry κιόλας.
στο κανάλι έχω ανεβάσει το Dead by Daylight. Δεν μας μισεί το YouTube. Εμείς μισούμε το YouTube. Δεν ξέρω για ποιο λόγο κιόλας. Παιδιά, το YouTube πλέον είναι ο μόνος τρόπος για να βγάλω λεφτά. Έλεος δηλαδή. Πώς δεν βγάζεις ευρώ. Κλείσε. Θα το κάνω όμως κάποια. Ρομπότ! Σόφα κολό ρομπότ! Εγώ το φαγάνα ψεμένα ήταν τα XP. Άρχισε και έντες βέβαια. Λοιπόν παιδιά. Μπράβο ρε Όντι! Το πέτυχα χωρίς να βλέπω κάτι, δεν είδα πάνω. Μπρο πως είναι έτσι αυτό το κολό ρομπότ να πούμε, δεν σε έχω χακάσει. Όχι από εκεί ρε πρώτα, από εδώ, απ' την άλλη. Πάμε πρώτα από εδώ και μετά από το... γιατί είναι το πρώτο supply. Any one of these boxes could contain Clifford's code. If we want to kill it and get paid, they've all got to go. Destroy the boxes. Don't leave anything. We can't let Clifford survive the attack. Λοιπόν, πάμε τώρα από πίσω. Move. Set charges on the supply boxes. Από εδώ. Ρομπότ είναι αυτή. Δεν είναι ρομπότ. Όχι. Γιατί μπρο δεν θέλω να χάσουμε, θέλω να πάρουμε λεφτά. Εγώ πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή παίζουμε καλύτερα από την προηγούμενη φορά. Έτσι λένε πάντα και πάντα χάνουν. Γι' αυτό τώρα δεν θέλω να μιλήσεις. Χωρίς Δεν θέλω τώρα να μιλήσω όμως και να πεις ότι... Θέλω να λες μόνο αλήθειες. Ότι είμαστε κάποιοι play στο πλανήτη Άι. Είδα έναν player μπροστά μου. Σπάσε ρε μπρο. What the fuck? Άκους τι λέει. Avon, do you have a mommy? Μαλάκα καλύτερο αυτό. Σε κορυδεύει. έχει πρόβλημα, δεν κάνω, έχει πρόβλημα αυτός που το ψυχολογικό. Το κορυδεύει τον Avon ακόμα και για την τεχνολογία. Πρώτα μήνυκαν είναι W bro. Είναι, άμα Sit in our shooting folks or you want to shoot some computers? Come on. Δεν λένε λέξεις, γιατί, Πάμε από εδώ. θέλω να πω μια λέξη που αρχίς από το σύμβολο. Σκατά. Όπα ρε. Θέλω να πω μια λέξη που αρχίς από το σύμβολο. Δεν του λέμε γιατί το πάμε τώρα. Σεξ. Όχι έτσι. Όχι! Στίγμα! Dead ένας. Get out! Κι άλλος. Εννοώ! Φίλα ρε μπρο. Αου! Ρίξε ρουκέτα. Φύγαμε. Ρίξ' την να. Κρύψου. Για να χυλάρεις πατάς tab και το C. Εντάξει. Σε βοήθησα. Ναι. Άμα δεν έχεις μάθει πώς θα χυλάρεις εδώ. Θα κάνεις το Θεό. Όταν με πεις αυτό θα μου κάνεις την εσύ φέτος την lower. Μπράβο ρε, ότι να το πάρεις, σου ευχόμαστε κάτι τύχη. Wipe out his supplies. Leave no trace. Να ακούσω το αντίθετο στα σχόλια. Ευχόμαστε καλή τύχη να πάρει το lower και να μην το πάρω εγώ, δεν πλάκα. Θα μου πρίξει τις τρεις Μπάμπαρο. περιοχές. Όπα, θα μου πρίξει τα τρία μου. Για να το πάρω. Δεν είναι εύκολο να πάρω. Πάμε. Ειδικά όταν έχεις
Now go through the blast doors into the control center. We can't Τέλεια, πάμε στο control center για ποιο λόγο? Για να πάρουμε money. Μαϊνή. quiet for a minute, Clifford, and figure out how to hack into the missile system. Α! Μπρο! Έτσι και Εδώ που πέθανα! για μας το κεφάλαιο Blood. Έλα γρήγορα όπου και να είσαι μπρο. I like Daddy. They just armed the missile system. Things just got a lot more serious. The main launch facility is through some big doors at the end of the tunnels. If we get in there, we can stop Avon and his dumb AI. And then the government better wire us money, because this is more stress than we needed. Get to the door, come on! Έλα, έλα. Get through Εδώ there. είμαι. Shoot these people, come on! We need to see some progress here. You got juggernaut things blocking the way. Μπρο, γυρνάς πίσω νομίζω, το ξέρεις, Σε έχει πάει τέρμα πίσω, αλήθεια με λες τώρα. Αου! Με βαράνε όλοι. Πεθάνεις ρε μπρο, άμα είμαι έτσι. Δεν, τους σκοτώνω με το σνάιπερ του. Δεν, αυτός. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πως είναι. Σε έχει πάει από την αρχή, Ναι, Από εκεί που ήσουν με τα ρομπότ. Που τα σκοτώναμε με το τάγκ. Για το τάγκ σε λέω. Εκεί. είναι ένας επάνω, ρε. Πού είσαι ρε μπρο, γιατί. Α, Τάπ και εσύ. Το τάπ δεν το πατάς όμως, τάπ και εσύ. Ρε μπρο, τάπ και εσύ, κλικς. Άντε, τρομοφούλ. το έκανα. Ρε, μου έχω σπαμάρει το κόλλο. Α, έλα εδώ σε μένα είσαι. Στην ευθεία έρχομαι, σε βλέπω. Έλα εδώ. Α, Σου είπαμε. Έλα, ακολούθα. Έχει ρομπότ μπροστά. Δύο κιόλας. Πάει το πρώτο ρομπότ. Πάει και το δεύτερο ρομπότ. Ποιος είναι? Πήγαμε. Όλοι νεκροί. Όλοι νεκροί. Το ξέχασα εκείνο. Πήγαμε. Myself. I can watch myself think. I can, and I do. Artificial intelligence. More like artificial dumbness. LOL. α, τραγουδάκι. Έλα. Αστέρα και εσύ της Πάμε. ζωής. Και εγώ Guys, το καταφέρνουμε. That door is shut. You'll not open Άντε ρε να ακούσουμε τώρα εδώ το τρέιλερ. Wait, this door or the one in the back? This person is very annoying. Φτάνει ρε σε λέω να ακούσουμε. Dies in the nuclear blast, Avon. Don't worry, Clifford. Everyone will. Missile protocol initiated. Only seconds to apocalypse. Just a second. This door? Bro, You όταν did μιλάνε not παίκτες εμείς δεν hack it. κάνουμε You never μιλάμε. even opened it. I could hack it. Prove it. Open it. I can prove it anytime I like. No, Clifford! Voila. Your AI is vain and insecure. I wonder where he gets that from. Από εδώ και μετά δεν ξέρω τι θα κάνουμε. Sorry, Avon. Stop that! Clifford! Sorry, Avon. Stop that missile! Come on! Launch protocol. Πέτα μια ρουκέτα τώρα που σε 15 θέλω. minutes to missile launch. You're in. Okay, go into the main room. The control console's on the second story. Someone hack the consoles. The rest of you defend. Get up there and stop that missile protocol. He's got men all over the place. Look out. If I'm getting my skin burned off in a nuclear holocaust, I want it to be because our brash and annoying elected leader spikes the nuclear
Πέθανες. Δεν πέθανες. Holy shit, what has this guy been up to? You are dead meat. Καλά και το πατήσω τώρα. Πρέπει να το κάνουμε γρήγορα όμως ρε φίλε, γιατί θες... Και αυτό το μαλάκα εδώ πάνω. Έλα, πάμε εδώ, πες. Ανέβα. Πήγαμε. Εγώ πάω να ξεκινήσω τα hacks, δεν με νοιάζει, εντάξει. Φεύγω. Βοηθός. Εντάξει. Έλα, το πρώτο τέτοιο ήταν κοντά. You're in Ξεκινάω. the console. You've got a single board computer. Plug it in. Και σένα, Θεός Plug in your βοηθός. machine. Πάλι You τέτοιο need to καιρό. reconfigure the single board to match the key the system's looking for. I've got you a system log overlay up on the board. Send the connection through the blue nodes, avoiding the red ones, and we'll have the packet switch configuration we need. Look out, though. If you hit too many red nodes, the thing will reset and we'll have to start again. And we don't have time for that. Σόφα. Δεν πεθαίνει. Σόφα. Δεν πεθαίνουν εύκολα. Δεν θα είναι εύκολα, ρε παιδί. Μη σκεφτέμαι να την πληρώνουμε κάθε φορά. Μανακίτσα. Κολλάει. Παράκι ωραία είναι. Α, είναι ένας εδώ. Εδώ είναι. Keep it up! Computer doesn't like that. Blue is good, red is bad. Ούτε τώρα να την πληρώνω. Excellent! Ρε, είναι από παντού όλοι ρε. All right. Steady, steady. Τώρα... Failure λέει. Τέλου! Failure δεν ήταν. Ναι, γιατί... 15 minutes to missile launch. 15 minutes ρε μαλάκα. That's it, that's it. Looking good. Σε όλη κλείσει σε μια γωνία πάνω, πετάμε. Okay, okay. Κόπτω. You're doing well. Να, τον είδα. Keep it up. Δεν πεθαίνουν και εύκολα. Αυτό είναι το πρόβλημα, αυτοί δεν πεθαίνουνε. Concentrate, concentrate. Πάρε ψώνι. Και If it resets, we start again. Excellent. All right. Ωραία, μπρο. Δεν τι λες τώρα. Steady, steady. Έλα, yes.
παιδιά, αλλά... That's it, that's it. Μπρο, έχουμε μόνο 13 λεπτά, με τρελάνεις τώρα, δηλαδή θέλει. Κάτσε ρε στον ίδιο σερβερ. Έρχεται. Ρε πούστη μου! Ο μαλάκας πάτησα quit! Την ώρα που το έκανα πάτησα quit ρε φίλε ο ηλίθιος. Τι κάνω ρε Looking μαλάκα. good. Λάθη από τη βιασύνη μου ρε μπρο. Okay, okay. You're doing well. Περίμενε, πρέπει να ρίξω και δεν το φτάνω αυτό. Λάθη που δεν θα είχα κάνει ποτέ ρε μπρα. Ρε μπρον. Keep it up. Σαν χώνουν τα πάντα. Αυτά γίνονται. Δεν μπορείτε να πεις ότι είναι προσαρμοτικό είναι. Excellent. Το σκότωσα μέσα από το παράθυρο, ρε! All right. Dead! Το φοβάμαι μου την πει. Μπαίνει ένας. Avoid the red nodes. Το κάνω! Steady, steady. Dead! That's it, that's it. Αυτό είναι ίσως σποτ, ρε, απλά τους πετυχαίνουν σε We're through level 1 authentication. Start again on level 2. Why do dogs die? Ω! Keep dogs at all. Why don't dogs keep people when weary and Don't help charged? me. We should make clever dogs and keep them as pets. Avon, do you love me? Avon, it's not like in the movies. I have real feelings. My favorite feeling is Schadenfreude. I also like your eyes. It's the Welsh concept of longing for home. I also like it when you see someone ask someone to marry them and they say no. I once wrote a poem that was better than Shakespeare. His poems don't even rhyme well. I know 4 monkeys that Ω, could στο κεφάλι, λέει! by my calculations, you would not need 1,000,000 monkeys and 1,000,000 typewriters. You would just need 1 clever monkey and me. I want to be a cat. Bro, I that's want to be awesome. a king. I will be king, Avon. I will be, and the carbon-based, non-thinking machines will worship me like a god. Oh, more of that, please. Να! Αυτό δεν πρέπει να τους πετύχει. Έλα, το κάνω. Μην γίνει μαλακία. Please, please don't mess this up. Τους σκότωσα όλους, μπρο! Όλους, όλους. Όχι όλους, ήταν εκεί μαζεμένοι όλοι πίσω από το παράθυρο, ρε, μια αρκετά dead όλοι. Level 2 authentication passed. Now the next one. Next console, please. Look, alright, missiles going to launch. That's a given. Then the retaliatory missiles will launch. Mutually assured destruction. We can bank on that. Why don't you just stop shooting my men and we can hash this out? Run a conflict res sesh, all hands, 360 feedback. With the rest of humanity, we Aparte, don't yo, want to εύκολο. learn to get along. Avon, there is no hashing out, no resolution. We are on our path and we are sticking to it. They will die with all the rest. Do I have reason to doubt you, Avon? No, Clifford. Absolutely not. Call me sir. Yes, sir. I like that. Άρα όλοι οι γόνοι Always be dead to me, Avon. But Μην things πρόσεχε μας, μην change. πεθάνεις, please. 10 minutes to missile 5 launch. minutes λέει, λοιπόν πάμε, το έχουμε. Do it! Έτσι μπράβο γόρι με τις ρουκέτες. Όλο! 4! Blue is 4 good. minutes λέει, Red is 4 minutes. bad. Πατήσαμε. Σκατά... 9 ρε. 9. Το sorry, αλλά προλαβαίνουμε άνετα μαλάκα. Authenticated. Almost. There's one more layer. Final console. Απλά μην Α, δεν έχει πεθάνει. Μαλάκα δεν έχουμε πεθάνει ακόμα. όλοι!
Ένας μπρο. Please. Μαλάκα, χακάρει και το τελευταίο. Όλοι είναι στη δεξιά πλευρά, δεν κάνω πλάκα. Όλοι είναι στην άλλη. Το έχουμε, πάμε! Κρατήσου λίγο ακόμα ότι Πέθανε! πάλι το ίδιο μαλάκα. Όχι άλλο είναι αυτό, μαλάκα πιο δύσκολο. Fuck. Όχι, λάθος, πιο εύκολο, sorry. Σου πάνε κιόλας. Δεν σηκώνω το μάμα. Πέθανες. Δεν πεθαίνουνε! Μπρο μου, μείναν άλλα 2. Συγκρατήσου. Α! Μπαίνουν όλοι από... Έλα το καλό μου το όπλο τώρα. Έλα, τελευταία σφαίρα. Παιδιά, τελευταίος κύβος. Τελευταίο, πάμε! Παιδιά, το έκανα. Launch protocol shut down. Total annihilation averted. Missile launch protocol override. Yeah! Don't celebrate just yet. Avon's got men all over there. There's some fighting still to do. What happened, Avon? Hardware fucking override! The launch is off! Sir? The launch is complete, Avon. Soon I'll be controlling Μην πεθάνεις μόνο, αυτό θέλω. Please, φίλε. in the world. I will teach you Έρχομαι προς τα σένα. Ωραίος, ωραίος. Κάτι κι άλλοι δύο εδώ πέρα. Τώρα τους σκοτώνουμε όλους, μπρο. Τους σκοτώνουμε όλους, αυτό είναι τώρα. Πάλι. Να το, take out Avon guns. Πάμε. Χάμα τους. Βγες έξω, μπρο. Έχω μείνει, μην τους φοβάμαστε. Θα σπανώσουμε όλους ρε τους τράκια. Family friendly, guys. Μπρο, δεν είπα εγώ ποτέ το κάνω. Έλα, 3 μήνανε μαλάκα. Τι κάναμε. Αου, είναι ένας εδώ. Πάτωνα. Μαλάκα είναι φουλ εύκολο τώρα. Τον έφαγες. Μαλάκα. Λολ. Μαλάκα το κάνα. We're still in danger, right? Looks like they've got him in mobile Έλα. cloud servers Είναι τα topside. κάγκελα. There's a relay Έλα, πάμε πάνω νομίζω, είναι πάνω. floor of the base. They can use it to Έλα, blast those ναι, servers. πάμε, ακολούθαμε. Get to the satellite gun and blast Clifford back to stupidity. Γρήγορα, έλα να το κάνουμε, παιδιά, το καταφέρνουμε. Guys, αλήθεια σας λέω, άμα το καταφέρουμε, θα δώσω ένα φιλί στην κάμερα, μαλάκα. Το κάνουμε. Λοιπόν, δεν ξέρετε Φορά το πάνω τόσο κάτω. πόση γαμημένη ώρα προσπαθούμε να το περάσουμε. Get off the base's orbital cannon controls and take out Clifford for good. Τι λέει, orbital, κάτι orbital κάνουν λέει. Πάνε και εσείς ένα πράσινο. Α, πρέπει να πάμε και να διαλύσουμε κάτι πραγματάκια. Εγώ πάω στο α. Ό,τι εσύ που πας. Α, δεν βρήκες ακόμα κάποιο. Εγώ πάω στο A. Πάμε να σκοτώσουμε όλους τους mobile good servers. Εμένα θα μείνει δύσκολο εσείς. Έλα ρε, εύκολο είναι. Μπήκες. Μαλάκες, δεν ξέρετε πόσο χαίρομαι που το καταφέρνουμε. Είναι η πρώτη φορά που κάνουμε το Doomsday Heist, θα το κάνουμε complete, πιστεύω. 2. Μπούμ! Φεύγω για το Β. Οδυσσέας, θέλω να πάω στο C. Ή στο D ή στο C πάνε. Όποιος φαίνεται πιο κοντινό. Εγώ πάω στο B, εντάξει. Πάνε στο C, πάνε στο C. Βασικά όχι, πάω εγώ τώρα στο B. Ναι, στο B πάω. Στο C σε είπα ρε, ποιο B, εγώ που δεν πάω. Βασικά ξέρεις κάτι, πάνε D, πάνε σε D, πάω εγώ C, εντάξει, D, C. Εσύ D, εγώ C, οκ. Πάει το σαρκάδος. Ναι, πάνε στο C, στο D. Τώρα. Εσύ στο D, εγώ στο C, εντάξει, δεν το ξεχνάμε. Τι κάνει ζουμί. Μόνο του κάνει, ναι, μην το κοιτάς. Είσαι στο C, στο D. D.
Μάλλον ναι, και εγώ πλησιάζω. Τέλεια, σου πάω το C. Θέλει να το πατάς συνεχόμενα, εντάξει. 3. I lost it. They are killing me, Avon. Δεν έφυγε ρε, πάμε. They are bad. Μαλάκες είναι παικτήρα, μαλάκες είναι παικτήρα ο τόπος. Ναι, δεν μην σου πας το χέρι μας. I only wanted to make Πάμε στο κίτρινο, yes. to be a god. Ωραία. Is that so Ω! Έβαλα το παιχνίδι να φάει! lost forever? Καλό είναι αυτό ρε, δεν. Will you cry for me? I will miss you. Daddy. Α, ναι, Clifford. Got his AI, now go get him! He's escaping through the silo. Head for the launch chamber. Πρέπει να πάμε στο lunch κάτι, δεν ξέρω που είναι, μάλλον προς τα εδώ είναι, γέλα. Α, είναι πιο πάνω ρε, πάμε πιο πάνω. Μόλις. Μην κολλάς τώρα. Κάνω προσευχή να μην με πετάξει. Δεν σε πετάει τώρα, μην αγχώνεσαι. Τώρα είμαστε στο τέλος. Α! Λοιπόν, έλα πάμε να ανεβούμε πάνω θέλει, κάπου πιο πάνω, δεν θυμάμαι. Έλα από εδώ, κοντή. Όχι, από εδώ πας κάτω. Μαλάκα, τι πρέπει να κάνουμε τώρα, πού πρέπει να πάμε. Μάλλον από εδώ θα υποθέσω. Ναι, από εδώ, έλα. Ούτε από εδώ ρε μαλάκα, πού πάμε. Go to lab exit. Go to the lab exit. Πού είναι αυτό το lab exit. Μάλλον θέλει να κατεβούμε κάτω ρε. Ναι, κάτω, έλα πάμε. Φύγαμε. Ούτε από εδώ είναι ρε. Ναι, μάλλον πρέπει να πάμε στον κάτω όροφο ρε. Πάμε να κατεβούμε κάτω, έλα. Ναι, στον κάτω όροφο είναι, έλα πάμε. Μπρο, το έχουμε το heist. Α. Πρέπει να κατεβούμε κι άλλο κάτω. Κατέβα. Από πού αλλού κατεβαίνουμε. Από εδώ, ακολούθα. Κολλάει, αλλά τι να... Το κάνω στα μάτια. Εγώ έχω πάει τέρμα κάτω. Πάω στο exit. Ψάχνω που είναι Make your way through the tunnels. It's a single path to the silo. We have to κοίταξε εδώ. contain it. Do you know Έλα. what you've done? He was Κράτα smarter μήνυμα than και you. He πάμε. was better than you. Maybe he was a bit of a dick, but these things balance out. Net, he was amazing. And you killed him. Well, you didn't kill all of them. I've got the original code right here, and you're not getting it. Clifford will live again. Πέθαναν σχεδόν όλοι, μπρο. Κάτω είναι ρε, κάτω, στο ισόγειο. Τότε έλα, πού είσαι. Είμαι εδώ στο exit. Έλα τρέχει. Λοιπόν, έλα, πάμε μέσα να τους φοβάμαι. Πιο εύκολο είναι τώρα αυτό να ξέρεις το exit. Έλα, πάμε. Φύγαμε! Έλα γρήγορα, πού είσαι?
φάει πάρα πολύ. Γιόλο ρε, τι στέλνει. Avon is on the run with the last Clifford drive around his neck. Get him! We've come this far. We can't miss out on the payday. Stop that geek with a makeover now! Δεν το πιστεύω. Κι εγώ μπρο, αλλά είδες που όταν κάνουμε βίντεο στο YouTube είμαστε πιο δυνατοί. Δεν έχει κανέναν νομίζω μετά. Έχει, δεν έχει εδώ άλλους, έλα πάμε. Ήθελα να πω δεν έχει άλλους, αλλά πάμε από εδώ. Έλα. Όπα, τι έγινε, κάτσε. Να, το jetpack. I'm the future of a tidal wave of tsunamis. I cannot be stopped. Clifford cannot be stopped. Get in those silly jetpacks and chase Θα πάμε σε jetpacks λέει. not! Σαν το ελικόπτερο σε λέω ρε. Σε αυτό θέλω χειριστήριο όμως, δεν γίνεται να παίξω έτσι. Βασικά έχει λογκόνο ρουκέτες, οπότε θα τον φάμε τον Clifford κατευθείαν. Πρέπει να τον κυνηγήσουμε και να τον σκοτώσουμε. This is it! Take him out! Take him out! If Avon can fly a jetpack, anyone can! After him! Missiles are standard on government jetpacks. Put them to use. Go get that bastard and that stupid AI around his neck! This is about money and job satisfaction now! Get him! Shoot him out of the sky! Blast! Με το δεξί βελάκι βαράς. Με τα όπλα. Μπρο, είναι το πιο εύκολο heist αυτό. Μετά. Με το δεξί σε νερό. Πάλι στο δεξί. Και στον Clifford. Το πέτυχα! And his AI! Okay, now get your asses to the Galileo Observatory for a debrief. Έλα, πάμε προς τα μένα. Απλά το πας μπροστά ρε, δεν σύρνεις το φωτάκι μπροστά και πατάς W. Not so fast. Government property. We'll need them back. But they wouldn't give shit. Παιδιά, φτάσαμε. Λοιπόν, Οδυσσέα κατεβαίνουμε μπρο. Απλά πατάς το S και κατεβαίνει. Είσαι, έρχεσαι. Α, είσαι λίγο πιο πίσω εσύ. Δεν μας είπε. Άμα δεν έρθεις και εσύ δεν μπορούμε. Τι λέει. Πρέπει να είσαι εσύ μαζί. Λέει, αυτά λέει wait the team. Team members, όπως καταλήγει. Λοιπόν, παιδιά, δεν θα το πω ακόμα. Περιμένω την κατάλληλη στιγμή για να το πω. Παίζει να άφησα μόνο το πρώτο κομμάτι που πεθαίνουμε. Τα hacks παίζει να τα έχω σβήσει στο montage, guys, οπότε όσοι θέλετε να δείτε πώς είναι τα hacks στο τέτοιο, απλά... Bring them in! Land those puppies! Ναι, τέλος πάντων. Λέει help driver, thruster, κάτι τέτοιο. Πόσο μακριά είμαι εδώ. Να, κοντά είσαι, έρχεσαι. Θέλω να σε δω λίγο. Έλα, να είσαι, κοντά είσαι. Παιδιά, περιμένουμε να κατέβει και ο Οδυσσέας. Εδώ στο μέρος. Με το S. Πατάς το G πρώτα για να ανοίξουν τα ποταράκια. Τα έχεις ανοιχτά. Σου πάει πάρα πολύ ώρα να κατέβεις. Γιατί είσαι πολύ ψηλά. Guys,
Παίζει να είναι από τα καλύτερα heist που έχουμε κάνει. Το κάνεις τώρα, έλα! Με το S! Δεν στο έχω πει 60 φορές, Πρέπει bro. να πατάω S! Αν πατήσεις F θα πέσεις κάτω, θα βγεις από το αμάξι. Και θα πεθάνεις και ύστερα ξέρεις τι έχει να γίνει. Λέω, να το κατεβάζω κάτω, πρέπει να πατάω συνέχεια το F να πατήσω το άλλο κουμπί. Το S πατάς για αυτό. Το S. Εγώ έφα. Στο S, στο F. Και τώρα, Τώρα πρέπει να το κατεβάσεις. Σε περιμένω, εγώ είδα εδώ πέρα. τώρα, Και είσαι και πολύ ψηλά μη χέσω. πόση ώρα θα πάει. Θα πάρει μερικά λεπτάκια. Μαλάκα. Μου προκοπάνεις. Όχι! Ρε, έχει μοντιά στο πόδι μου και νόμιζα ότι κάτι με έπιασε. Αλήθεια. Ναι, Δεν υπάρχουν τα φαντάσματα να ξέρεις πάντως. τώρα κατεβαίνει αυτό. Ναι. Απλά σπαμάρω S. Αυτό που σε πιάνει και καλά ότι αυτό το ενοχλητικό το... Καθίστε παιδιά να δούμε που είναι ο Οδυσσέας. Αυτό το ενοχλητικό το... πώς λέγεται. Το Ναι ενοχλητικό ρε, βαρβαλικό. σαν πώς είναι αυτό στην τηλεόραση που κάνει το... πώς το λένε, μπίκιασμα, νομίζω έτσι. Ναι, με έτσι όλο ρε. Έλα, βγάζω το κράνος μου γιατί πλέον έχουμε τελειώσει. Πού είναι ότι. Ένα ακόμα. Κατεβαίνει. Λες να αυτοκτονήσεις αλλά μετά θα είναι. Κατεβαίνει. Σε κόψα. Λοιπόν, μέχρι παιδιά να κατεβεί ο Οδυσσέας, θα μιλήσουμε λίγο εδώ πέρα, θα σας πω τις ανακοινώσεις που έχω να κάνω και για ποιο λόγο έλειπα τόσο καιρό από το YouTube. Όπως είπα και στο intro του βίντεο, το YouTube, βασικά το Google, αποφάσισε να μου διαγράψει το λογαριασμό επειδή και καλά έβαλα ότι είμαι μεγαλύτερος ή να είμαι μικρότερος. Τώρα έβαλα ακριβή ημερομηνία, ότι είμαι 18 κάπου εκεί 16. Δεν νομίζω να μου το ξαναμπανάρει το YouTube, το βιντεάκι. Άμα μου το μπανάρει, θα στείλουμε, άμα μου το μπανάρει το account, δυστυχώς θα συνομιλήσω με το Google και θα πω, όπα ρε παιδιά, τι γίνεται εδώ, γιατί μου διαγράφετε κάθε μήνα χρόνο το account. Εύχομαι να μην μου ξαναγίνει βέβαια κάτι τέτοιο. Χρειάζεται να πέσω πάνω στο Όχι. Λοιπόν, οπότε εγώ αυτό που θέλω να πω τέλος πάντων είναι ότι πλέον θα κάνουμε το comeback με αυτό το καινούργιο κανάλι. Μου διάσε μην το πόδι του μικρό. Κάθομαι κρατώ τόση ώρα. Ναι, και όπως θέλω να πω είναι ότι από εδώ και πέρα κάνω το comeback. Θα έχουμε κάθε Παρασκευή live streams, το ανακοινώνω από τώρα, κάθε Παρασκευούλα θα υπάρχει και από ένα stream με horror game. Αυτό το ξεκαθαρίζω για να μην έχω να λέω μετά. Θα υπάρχουν streams κάθε Παρασκευή με διάφορα horror games που άμα θέλετε μπορείτε να μου προτείνετε, αλλά συνήθως θα παίζω αυτά που θέλω εγώ. Όσο αφορά το GTA θα κάνουμε κι άλλα heists, μην νομίζετε. Αυτό τώρα το heist το τερματίζουμε πρώτη φορά. Δεν το έχουμε ξανακάνει. Οπότε στο επόμενο επεισόδιο... Πρέπει να πέσει εκεί που έπαιζε και εσύ. Εκεί που πέφτεις μια χαρά είσαι. Λοιπόν, το heist που έχω κάνει είναι Καγιοπέρικο και Καζίνο, αυτά τα έχω κάνει. Και το Vincent έχω κάνει, το μόνο που δεν έχω κάνει είναι το καινούριο το update που κάναμε με το Titan, το... Καταλαβαίνετε. Οπότε να ξέρετε θα κάνουμε και με Καγιοπέρικο heist, το οποίο θα το κάνω solo δυστυχώς επειδή ο Οδυσσέας το υπολογιστή του... Το υπολογιστή δεν είναι τόσο καλός για Καγιοπέρικο. Απλά άσε κάτω το jetpack και θα το πάρω και θα το πάω εκεί πέρα. Λοιπόν, αυτά ήταν που ήθελα να πω, αυτός ήταν ο λόγος που έλειπα κυρίως. Πες να το είπα και στην αρχή, αλλά δεν πειράζει, θέλω να το ξανά να διευκρινίσω τον λόγο που έλειπα τόσο καιρό. Α, είσαι εδώ πέρα, θα σε βγάλει. Οπότε παιδιά, αυτός ήταν ο λόγος που έλειπα και πλέον να ξέρετε ξεκινάμε το YouTube. Εγώ με τον Οδυσσέα σε αυτό το καινούριο κανάλι. Καλά, ο Οδυσσέας δεν θα είναι τόσες φορές σε βίντεο, αλλά και πάλι θα τον έχουμε μαζί μας. Π.χ. στο επόμενο stream, δηλαδή
Τώρα αύριο θα είμαι μόνος μου, γιατί εγώ αύριο θα κάνω stream. Αύριο θα δείτε εμένα μόνο μου σε stream. Την επόμενη φορά θα είναι και ο Οδυσσέας πάντως. Δηλαδή την Κυριακή. Έτσι. Τώρα θα είμαι εγώ. Α, πέφτεις ρε εδώ, πέφτεις. Ο Ανάτος. Δώσε μην πέσουμε στα νερά. Δεν θέλω. Εντάξει. Get in a thruster. Λέει μπες στο thruster. Α, μάλλον δεν το πάρκαρες καλά, περίμενε. Θα το φτιάξω εγώ τώρα, μην αγχώνεσαι. Πάω να το παρκάρω εκεί που πρέπει. Πάω να το παρκάρω εκεί που πρέπει, σε λέω. Μην αγχώνεσαι. Ποτέ ποτών. Α! Ποτέ τον ποτών εννοούσες. Okay, is that all Πάει the το... thrusters? Good. There'll be a copy of Clifford somewhere, right? Or a beta, repackaged, stripped for assets. Πάει το κάτω. Doomsday High. We did good today. Μια ζωή έχουμε ακόμα. Δεν ξέραμε. Πρώτο κάναμε. Για να δούμε λίγο τώρα το τρέιλερ, το τέτοιο στο τέλος, το cutscene, το οποίο δεν το έχω δει ποτέ γιατί είναι People, καινούργιο. now when you see the boss, can you let her know that this was all my master plan and I should get a promotion? No. We should have let you fry. You let me fry? Oh, shut up. Mr. Crest. Mr. Crest, the government owes you a big apology. Oh, and we're also going to expunge all those charges on your record. No, not exactly. Clifford? Oh, Clifford. It's going to be like he never existed. He'll probably be turned into call center software or GPS for skateboards. Thank you. All of you. The world owes you a massive favor. Oh, well, we like cash. Understood? Oh, and those were all innocent mistakes, so let's just make sure the record says that. Thank you. There will be no record. 14, Mrs. Rackman? you brought Avon Hertz into the government. And these guys. If I can, I will fire you. I'm protected class. Yes, moronic. Now all of you get out of here. Let's all pretend this never happened. Mr. Crest, we'll send you the money. Thank you. Well, that is just about enough Και κάπως έτσι apocalypse σώσαμε την excitement for πόλη από me. μια τεράστια πυρηνική βόμβα. And here I was, thinking I could indulge in a little light larceny, you know. I gotta go lie down someplace quiet and think about happy thoughts and simpler times. You know, back when I only had to worry about feeling lonely because girls didn't like me, you know, like, even though I hated it at the time, I actually really miss high school. I can't believe I'm saying that, but I do. Well, this has been horrifying, really horrifying, but also pretty fun. So, bye-bye. Το μόνο χάιστι που κάνουμε κάτι καλό. Που σώζουμε την ανθρωπότητα. Το μόνο χάιστι που κάνουμε κάτι καλό και δεν κλέβουμε είναι αυτό. Και εμένα να σε πω, μου άρεσε το plot twist. Ήταν ωραίο αυτό με τον Avon και τα robots. Και τώρα θα έχω το τεράστιο εκείνο πτηνό στο facility μου. Ένα 800. Εγώ όχι ρε. Ο μαλά. Ρε. Σε κρα... Δείτε. Τον κράσα στο τέλος. Στο τέλος. Ελπίζω να πήρα τα λεφτά. Τα πήρες τα λεφτά. Το θέμα είναι εγώ να τα πήρα τα λεφτά. Παιδιά, μάλλον τα πήρε τα πήρε τα λεφτά στάνταρ. Αλλά άμα δεν πήρε τίποτα, παιδιά, κρίμα είναι πέρα την πλάκα τώρα. 2.200.000. 2.100.000 συν 1 εκατομμύριο, συν 200 που παίρνει. Άμα τον έδινε το 1 εκατομμύριο θα ήταν ξεφτύλα, ρε παιδιά. Άμα έχω κοντά 2.500 εκατομμύρια, τα πήρα. Άμα δεν τα πήρα θα βρεις ό,τι έχει, δεν υπάρχει. Αυτά θα τα κάνει εκτός βίντεο βέβαια. Φαντάσου τώρα να έκατσα μία ώρα στο πάτωμα, σε αυτό το άβολο πάτωμα. Και τελικά να μην πήρα τίποτα. Παιδιά, δίκιο έχει τώρα όμως. Τράβα, γίνει αυτό το πράγμα.
Λοιπόν. Μια πούνια. Άμα το δω όλα αυτά θα το κομπανίσω μπροστά στην κάμερα. Λοιπόν, παιδιά, περιμένετε καταρχάς να πάμε στην άλλη κάμερα. Ναι. Παιδιά, κλείνουμε από αυτή την κάμερα και πάμε στη full κάμερα που μας βλέπετε ολόκληρους. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο με το... Θέλω να δείξω on camera άμα πήρα τα λεφτά και θα κάνω αυτό που είπα. Ρε μπρο, τώρα δεν μπορούμε όμως να το έχουμε το βίντεο μαζί ώρα ανοιχτό. Παιδιά, τραβάμε συνολικά 1 ώρα και κάτι... Όχι, κάτσα σε πω. Το βίντεο το προηγούμενο παίζει να ήταν 1 ώρα, κάνουμε recording το Doomsday Heist. Δεν μας πειράζει όμως, εμείς θέλουμε να είστε εσείς χαρούμενοι. Το πρόβλημα είναι ότι είμαστε 2 άτομα μόνο, άμα φάμε περισσότερα. Θα το είχαμε κάνει κατευθείαν τώρα, παιδιά. Αλλά δυστυχώς έχουμε και άλλους που παίζουν GTA, αλλά παίζουν από διαφορετική πλατφόρμα. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο μας, σας άρεσε, θέλω να κάνετε ένα like, ένα subscribe. Ακόμα φορτώνει. Δεν χρειάζεται να το πω βέβαια, μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε μόνοι σας. Και χαίρομαι που ξαναγυρίσαμε στα παλιά βίντεο αυτού του καναλιού μαζί με τον Όντι. Λοιπόν, αυτό ήταν το επεισόδιο μας, σας άρεσε, θέλω να κάνετε το ξανά από αυτόν, ένα like, ένα subscribe. Τα λέμε στο επόμενο, φιλάκια! Βασικά τα λέμε στο live stream που μπορεί να έχουμε ακριβώς μετά, αλλά δεν πειράζει. Φιλάκια!